Σήμερα θα σου φτιάξω τα πιο λαχταριστά τάκος με κοτόπουλο. Σε ένα σκεύος ρίχνουμε το κοτόπουλο, τα μπαχαρικά και λίγο αλάτι. Και κάνουμε ένα πολύ καλό μασάζ. Σε ένα τηγάνι βάζουμε ελαιόλαδο και ρίχνουμε και το κοτόπουλο να ψήνεται σιγά σιγά, μέχρι να πάρει ένα χρυσαφένιο χρώμα. Κόβουμε τα λαχανικά μας και πάμε να κάνουμε ένα πολύ γρήγορο γουακαμόλε. Ψήνουμε τα πιτάκια και προσθέτουμε και λίγο έξτρα γκούτα από πάνω. Σερβίρουμε και καλή μας απόλαυση.